Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι Γιώργος Μπίτσιος TV. Είμαι ο Σταύρος Γιαννέλης και είμαι εδώ σήμερα για να σας μεταφέρω τα τελευταία νέα του Ολυμπιακού σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Ας αρχίσουμε με το ποδόσφαιρο πρώτα. Αρχικά πρέπει να αναφέρουμε πως ο Ολυμπιακός επικράτησε επί της Ολλανδικής Μπρέντα με σκορ 3-2. Ο Ολυμπιακός φάνηκε να πιέζει σε όλο το γήπεδο με αποτέλεσμα να έρθουν τα 3 γκολ αυτά χάρη στην ασφικτική πίεσή του στους παίκτες της Μπρέντα. Σκόρερ ήταν η Ρόμαν Γιάρεμτσουκ, Σταύρος Πνευμονίδη και Αργύρης Αζικούρας αντίστοιχα. Το θεωρώ απαραίτητο να γίνει μια αναφορά στον Σταύρο Πνευμονίδη, καθώς από ό,τι φαίνεται θα γίνει ένας εξαιρετικός και αξιοζήλευτος ποδοσφαιριστής. Ο Χωσέ Λουίς Μεντελίμπαρ στο δεύτερο ημίχρονο άλλαξε όλη την ομάδα με σκοπό να δει και άλλους παίκτες στον αγωνιστικό χώρο. Όπως είδαμε στο δεύτερο ημίχρονο, οι δύο ομάδες έκαναν αρκετό passing game χωρίς καμία μεγάλη ευκαιρία μέχρι που 10 λεπτά πριν τη λήξη του παιχνιδιού η Ολλανδική ομάδα μείωσε 1-3 έπειτα από μια στημένη φάση. Και εκεί που νομίζαμε ότι θα λήξει το παιχνίδι με 1-3 σκορ, βάζει κι άλλο γκολ η Μπρέντα και μειώνει σε 3-2. Το αποκορύφωμα του παιχνιδιού έγινε φυσικά όταν ο διαιτητής έβγαλε από το τσεπάκι του την κόκκινη κάρτα για να τιμωρήσει τον Ρέμι Καμπέλα. Να περάσουμε τώρα και στα μεταγραφικά. Ο Ολυμπιακός, σύμφωνα με έγκυρα δημοσιεύματα από Ελλάδα και Αργεντινή, κινείται για την απόκτηση του νεαρού εξτρέμ Σαντίνο Αντίνο. Μιλάμε για έναν πάρα πολύ καλό ταλαντούχο παίκτη με στοιχεία που θέλει να έχει στο παιχνίδι του ο Χωσέ Λουίς Μεντελίμπαρ. Πληροφορίες αναφέρουν πως ο Ολυμπιακός η τελευταία του προσφορά στη Γοδόη Κρούζ ήταν 8 εκατομμύρια για το 80% του παίκτη. Η Γοδόη Κρούζ το σκέφτεται και ο παίκτης θέλει να έρθει στην Ελλάδα. Ένας άλλος παίκτης που εξετάζεται εκείνη στη λίστα είναι ο Φίλιπ Κώστιτς. Γίνεται λόγος για ένα Σέρβο εξτρέμ σε ηλικία 32 ετών. Νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε πολλά για το ταλέντο αυτού του παίκτη, για τη φετινή χρονιά αγωνιζόντας στην Τουρκία για τη Φενέρμπαχτσε ως δανεικός από τη Γιουβέντους. Έχει καταφέρει πολλά στην πλούσια καριέρα του, με αποκορύφωμα την κατάκτηση του Europa League MVP τη σεζόν 2020-2021. Ο Ολυμπιακός, κατά τη γνώμη μου, θα κινηθεί για ακόμα ένα center back. Οι τελευταίες πληροφορίες συνδέουν τον Ντόμας Παλάσιος στη Ίντερ με τον Ολυμπιακό. Ο Αργεντίνος center back τη φετινή χρονιά αγωνιζόταν για την Μόντσα ως δανεικός από την Ίντερ. Η δική μου πηγή αναφέρει πως η Ίντερ ζητά λίγα χρήματα για τον Λορέντσο Πιρόλα. Το ρεπορτάζ αναφέρει πως ο Ολυμπιακός δεν σκέφτεται την παραχώρηση του Ιταλού center back, επειδή θεωρεί πως είναι ένας πραγματικά ογκόλυθος για την άμυνά του. Αυτά για το ποδόσφαιρο. Ας περάσουμε και για στο μπάσκετ. Ο Ολυμπιακός ανακοίνωσε με κάθε επισημότητα την απόκτηση του δυναμίτη Ντόντα Χολ. Ο Αμερικάνος σέντερ είναι ο πιο αθλητικός παίκτης στην Ευρωλίγκα, κατά τη γνώμη μου. Ο Ολυμπιακός έψαχνε ένα τέτοιο σέντερ για να πλαισιώσει τον Νίκολα Μιλουτίνοφ. Ο αθλητικός δημοσιογράφος Νίκος Ζέρβας ανέφερε σε πρόσφατο ρεπορτάζ πως ο Ολυμπιακός δεν είναι απίθανο να κινηθεί για ακόμα μια απόκτηση στη θέση του σέντερ. Από τις δικές μου πληροφορίες αυτό δεν προκύπτει, καθώς υπάρχουν πολλοί παίκτες στη θέση αυτή. Είναι ο Νίκολα Μιλουτίνοφ, ο Ντόντα Χολ και ο Κώστας Αντετοκούμπο. Βέβαια, πρέπει να δούμε και τι θα γίνει με τον Φίλιπ Πετρούσεφ, καθώς σέρβικα δημοσιεύματα ανέφεραν πως απέρριψε τον Ερυθρό Αστέρα και ψάχνει ομάδα. Να μην ξεχνάτε τον Ντουμπάι, θα έλεγα εγώ, γιατί είναι και ομάδα του ατζέντη του Μίσκο Ραζντάνοβιτς. Τώρα για το θέμα των γκάρτ. Πληροφορίες από την Αμερική και την Ελλάδα συνδέουν τον Ολυμπιακό με τον David Jones Garcia. Ο παίκτης είναι σε πάρα πολύ καλή ηλικία, είναι Δομινικανός, είναι στα 23 του έτη. Μπορεί να παίξει 3 θέσεις, point guard, shooting guard και small forward. Αυτά τα χαρακτηριστικά ταιριάζουν απόλυτα στα θέλω του Γιώργου Μπαρτζόκα. Πολλοί προπονητές της Summer League στο Las Vegas σε πρόσφατες συνεντεύξεις τους ανέφεραν πως θα είναι αδιανόητο να μην βρει ένα συμβόλαιο στο NBA. Κατά τη γνώμη μου και για μένα νομίζω ότι θα βρει. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να, άμα δεν βρει, είναι στον Ολυμπιακό αυτό. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να σας άρεσαν. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.